chat σας παρακαλώ. Μην ανοίγετε τα μικρόφωνα. Δώστε μου ένα ναι στο chat. Οκ. Δώστε με ένα λεπτάκι. Επειδή ακόμα συζητούν και δεν το ξεκίνησε, γι' αυτό. Είπα να τα... Λοιπόν, πάμε λοιπόν να ανοίξουμε το πεδίο μας, γιατί είμαστε πολλές ψυχές και θέλω το live μας να είναι προστατευμένο. Πάμε να ανοίξουμε το πεδίο μας. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να ανοίξουμε το πεδίο μας. Ελέγξτε τα μικρόφωνά σας ότι είναι κλειστά. Αθηνά, έτσι μπράβο. Ελέγξτε τα μικρόφωνά σας, σας παρακαλώ, δεν θέλω να ανοίγετε τα μικρόφωνα. Πάμε λοιπόν να βάλουμε τα χέρια μας σε στάση προσευχής, σας παρακαλώ, κλείστε τα μάτια σας και πάρτε μερικές βαθιές αναπνοές. Αντρέα, αυτό που σου γράψα, πες, πιάσ' την πέτρα σου. Εδώ το χαρτί. Και ελάτε να βάλουμε την πρόθεση, εισπνοή και εκπνοή. Και ελάτε να βάλουμε την πρόθεση, να συνδεθούμε με τη δόνηση της αυθονίας σήμερα. Το νόμο της δημιουργίας, με το νόμο της υλοποίησης, μέσα από το πρίσμα της αγάπης. Και με μία εισπνοή σηκώστε τα χέρια σας πάνω από την κορυφή του κεφαλιού σας, εκεί που βρίσκεται το 8ο ενεργειακό σας κέντρο, και σπρώξτε προς τα επάνω με τις παλάμες σας. Σπρώξτε να ανοίξετε και να ακουμπήσετε τη μεμβράνη που σας περιβάλλει και σιγά σιγά ανοίξτε όπως ανοίγει το παγόνι τα φτερά του. Ανοίξτε. Ανοίξτε σιγά σιγά. Μην τρως τα νύχια σου, ρε. Και βάλτε ξανά τα χέρια σας σε στάση προσευχής. Οπότε εντάξει. Και καθώς έχετε τα χέρια σας σε στάση προσευχής, θέλω να αναλογιστείτε πώς είναι το πεδίο σας που μόλις ανοίξατε. Πώς είναι η ενέργειά σας. Πώς αισθάνεστε. Και αν μπορείτε να παρατηρήσετε ότι υπάρχουν ρογμές ή ενεργειακές πύλες στην βεντάλια αυτή τη μεγάλη που ανοίξατε στο πεδίο σας, οι οποίες μπορεί να έχουν διαρροή ενέργειας, θέλω να βάλετε την προσοχή σας και την πρόθεσή σας να θεραπεύσετε αυτές τις πτυχές, αυτές τις ενεργειακές πτυχές, αυτά τα ενεργειακά ανοίγματα, και θέλω να βάλετε την προσοχή σας εκεί. Να γεμίσετε με φως. Πνοή και εκπνοή. Σιγά σιγά ξανανεβάστε τα χέρια σας πάνω στο 8ο ενεργειακό σας κέντρο, και αυτή τη φορά τώρα θα ανοίξουμε το πεδίο όλης της ομάδας και πετάξτε ένα ενεργειακό σεντονάκι μπροστά στην οθόνη σας, πάρα πολύ ωραία, για να μπορέσουμε να γίνουμε όλοι μία ομάδα, για να μπορέσουμε να μπούμε όλοι μέσα στο ενεργειακό πεδίο και να γίνουμε ένα Άγιο, να γίνουμε μία κοινότητα. Μία κοινότητα αγάπης. Πνοή και εκπνοή. Εισπνοή και εκπνοή. Κίνησε, αλλά δεν του βλέπω, δεν πειράζει. Από το ένα αυτή ακούω. Πάρα πολύ ωραία. Ανοίξτε τα μάτια σας.
Λοιπόν, τι θα κάνουμε σήμερα? Σας καλωσορίζω στην απόψινή βραδιά. Για εσάς είναι βράδυ, για μένα είναι 12 το μεσημέρι. Σας καλωσορίζω λοιπόν στην απόψινή βραδιά. Είναι μια υπέροχη μέρα, είναι η πιο τυχερή μέρα του χρόνου. Θα τα έχετε ακούσει αυτά, θα έχετε δει πολλά βίντεο, θα έχετε πάρει τις πληροφορίες σας. Είναι λοιπόν μια πολύ σημαντική μέρα η σημερινή. Ξέρετε, όταν ήμουν μικρή, πάντα φοβόμουν τον Αύγουστο. Δεν είχα ιδέα για ποιο λόγο. Αυτός ο μήνας θεωρούσα ότι έχει πολύ υψηλή ενέργεια και για κάποιο λόγο με τρόμαζε. Όμως, καθώς μεγάλωνα και κατάλαβα τι σημαίνει η πύλη του Λέοντα και κατάλαβα τι σημαίνει να συνδέεσαι με αυτόν τον μεγάλο απλανή αστέρα, το Σύριο, κατάλαβα για ποιο λόγο είχα αυτή την αίσθηση του Αυγούστου. Δεν ξέρω αν και εσείς μπορείτε να μου δώσετε ένα ναι, αν θέλετε, στο chat, να ανοίξω και το φωτάκι μου εδώ. Μπορείτε να μου πείτε αν και εσείς αισθανόσασταν το ίδιο. Κλείστε τα μικρόφωνά σας. Δεν βλέπω κάποιο μικρόφωνο ανοιχτό, Κατερίνα μου. Αλλά μπορεί και να υπάρχει. Κλείστε τα μικρόφωνά σας, πατήστε το κόκκινο, να είναι κόκκινο το μικροφωνάκι σας, σας παρακαλώ. Για να είμαστε σίγουροι ότι θα κάνουμε σωστά τη δουλειά μας. Το νιώθετε κι εσείς. Κάποιες το νιώθετε, κάποιες δεν το νιώθατε. Ναι, η αλήθεια είναι ότι ο Αύγουστος έχει πολύ ψηλές ενέργειες. Και γιατί έχει πολύ ψηλές ενέργειες? Γιατί μπαίνουμε σε μια τεράστια πύλη. Ακούστε να δείτε τι γίνεται τον Αύγουστο. Ανοίγει μια πύλη στις 26 περίπου του Ιουλίου, ανάλογα τα έτη, ανάλογα τις εποχές. Ανοίγει μια πύλη και ο μεγάλος αστέρας ο Σύριος, θα έχετε ακούσει για το Σύριο, ένας μεγάλος απλανής αστέρας. Κλείστε τα μικρόφωνά σας, παιδιά. Σας παρακαλώ. Έρχεται και κάνει μία πολύ όμορφη σύνοδο με τον ήλιο, έρχεται δηλαδή και συνδέεται με τον ήλιο. Και ο Σύριος, αυτός ο αστέρας, μαζί με τον Ρέγγιουλους, υπάρχουν και αυτοί οι δύο αστέρες. Προσωπικά τον έχω το Ρέγγιουλους και στο οροσκόπιό μου. Και είμαι πάρα πολύ ευλογημένη γι' αυτό. Ο Σύριος είναι ένας από τους πιο τυχερούς αστέρες. Είναι ο αστέρας που συνδέεται με τη θηλυκή ενέργεια, πρώτα απ' όλα. Γι' αυτό αποφάσισα να ξεκινήσω το σημερινό μάθημα για τα 13 φεγγάρια, σήμερα, μέσα σε αυτή τη μεγάλη πύλη. Νιώθεις ενέργεια, Νανά μου. Χαρά, πάρα πολύ ωραία. Συνδέεται λοιπόν με την θηλυκή ενέργεια και επειδή κάνει τη σύνοδο με τον ήλιο, ο ήλιος πάντα συνδέεται με την αρσενική ενέργεια. Άρα λοιπόν, χρόνια πολλά στα κορίτσια και στα αγόρια που γιορτάζουν σήμερα. Υπέροχη ημέρα να έχεις γενέθλια. Άρα λοιπόν σήμερα συνδέονται τα δύο μεγάλα αρχέτυπα, το αρσενικό με το θηλυκό. Και τι γίνεται όταν συνδέεται το αρσενικό με το θηλυκό? Για δείξτε μου λιγάκι στο chat. Τι γίνεται όταν συνδέονται? Ξέρετε? Ξέρετε. Φυσικά και ξέρετε. Θα ήθελα να μου πείτε. Κλείστε τα μικρόφωνά σας. Γιούλη, κλείστε το μικρόφωνο σου. Σε παρακαλώ. Γίνεται αναγέννηση. Πάρα πολύ ωραία. Η ζωή. Πολύ ωραία. Η ισορροπία. Δημιουργούν, φέρνουν ισορροπία. Ακριβώς αυτό γίνεται. Όταν λοιπόν οι δύο ενέργειες έρχονται και ενώνονται, οι δύο ενέργειες έρχονται και συγχωνεύονται, κάνουν αυτό που λέμε το merge, καταλαβαίνετε, η μεγάλη δημιουργία γεννιέται. Γι' αυτό λοιπόν αυτή η περίοδος από τις 26 Ιουλίου ως και τις 12 περίπου Αυγούστου είναι μια πολύ καλή περίοδος για να κάνουμε μεγάλες υλοποιήσεις. Ό,τι θα βάλουμε στο μυαλό μας, και σήμερα αυτό θα κάνουμε, ό,τι θα βάλουμε στο μυαλό μας θα έρθει να υλοποιηθεί. Αρκεί να μπορέσουμε να ταιριάξουμε αυτό που αισθανόμαστε με αυτό που θέλουμε πραγματικά να υλοποιηθεί. Γιατί σας έχω πει και άλλες φορές ότι οι υλοποιήσεις για να πραγματοποιηθούν, γιατί κάνουμε συνέχεια αρνητικές υλοποιήσεις, για ποιο λόγο? Γιατί ενσωματώνουμε πολύ το συναίσθημα του φόβου και του άγχους, ενώ αντίθετα όταν θέλουμε να κάνουμε μια θετική υλοποίηση, οι υλοποιήσεις οι θετικές, επειδή εμπεριέχουν συναισθήματα και ποιότητες πολύ λεπτές, κάποιες φορές δεν μπορούμε να τις ενσωματώσουμε και μπορεί να λέμε, ας πούμε, ότι θέλω να υλοποιήσω ένα μεγάλο ταξίδι
αλλά ταυτόχρονα να φοβάμαι τα αεροπλάνα, φυσικά και θα αποθηκευτεί, αλλά ταυτόχρονα να φοβάμαι τα αεροπλάνα, οπότε δεν μπορώ να υλοποιήσω το ταξίδι που θέλω. Οκ? Το live θα αποθηκευτεί, το έχω πει αυτό έτσι κι αλλιώς και στο Instagram. Άρα λοιπόν για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτό που θέλουμε, θα πρέπει να ενσωματώνουμε το συναίσθημα. Εγώ σήμερα ήθελα να υλοποιήσω αυτό το μάθημα για εσάς και με το που το ανακοίνωσα έγινε ένας καταιγισμός μηνυμάτων. Έχουν κάνει εγγραφή πάρα πολλές ψυχές. Και γιατί έγινε αυτό? Γιατί αυτό που ήθελα ήταν πραγματικά συνδεδεμένο με αυτό που αισθανόμουν. Οκ? Κλείστε τα μικρόφωνά σας, μπορείτε να κλείσετε σας παρακαλώ τα μικρόφωνά σας. Γιατί δεν με ακούτε. Κλείστε τα μικρόφωνά σας. Θέλω να είστε συγκεντρωμένες σε αυτά που σας λέω. Πάρα πολύ ωραία. Ευτυχώς μπήκε και ο Μάκης μέσα και ο Μάκης θα με βοηθήσει, γιατί είστε λίγο ατίθασα πλάσματα. Θέλω να είστε καλά κορίτσια. Okay? Ο ήλιος λοιπόν κάνει σύνοδο με το πιο λαμπερό αστέρι. Σήμερα το Σύριο. Τι κάνουμε μέσα από αυτό, μέσα από αυτή τη σύνδεση? Μέσα από αυτή τη σύνδεση, θα χάσω και τον ηρμό μου στο τέλος, κάνουμε downloads, δηλαδή μπορούμε να κατεβάσουμε ενέργειες ψυχικές, τις οποίες δεν μπορούμε να κατεβάσουμε τις υπόλοιπες μέρες του χρόνου, γιατί είναι οι πύλες ανοιχτές, γιατί υπάρχει αυτή η υψηλή δόνηση. Ένα είναι αυτό. Φυσικά υλοποιούμε αυθονία. Το πιο σημαντικό, γιατί γι' αυτό είστε εδώ απόψε, είμαι σίγουρη, για την αυθονία. Όλοι θέλουμε αυθονία και δεν θέλουμε αυθονία μόνο οικονομική, θέλουμε αυθονία γενικότερη. Θέλουμε αυθονία να υπάρχει στις φιλίες μας, στις χαρές μας, στην οικογένειά μας και φυσικά και στο πορτοφόλι μας. Μεγάλη λοιπόν υψηλή δόνηση. Υψηλή δόνηση είναι για την αυθονία σήμερα. Άλλο ένα πολύ σημαντικό που κάνουμε σήμερα είναι να θεραπεύσουμε το παρελθόν. Δηλαδή, όταν θα κάνουμε και το διαλογισμό, μπορείτε να οραματιστείτε την ώρα που εγώ θα σας καθοδηγώ. Μπορείτε να οραματιστείτε ή μπορεί να σας έρθει τυχαία, που δεν είναι τίποτα τυχαίο, στον οραματισμό σας κάποιος πρόγονος, κάποια κατάσταση από το παρελθόν που θέλει θεραπεία για να μπορέσετε τελικά να φέρετε στην πραγματικότητά σας την υλοποίηση που εσείς θέλετε. Δώστε μου ένα ναι αν με καταλαβαίνετε. Δώστε μου ένα ναι. Μάκη, αν είσαι με το κινητό μπορείς να κλείσεις τα μικρόφωνα, αυτό μόνο θέλω να ξέρω. Πολύ ωραία, με καταλαβαίνετε. The law of gender. Σήμερα κυριαρχεί ο νόμος του φύλου. Δηλαδή, ο νόμος του φύλου τι σημαίνει? Σημαίνει ότι έχουμε την αρσενική και τη θηλυκή αρχή. Έχουμε το Σύριο, Σάρα, που είναι η θηλυκή αρχή, και έχουμε τον ήλιο που είναι η αρσενική αρχή και έχουν κάνει μια σύνδεση, γιατί γίνεται σύνοδος του ήλιου με το Σύριο, του Σύριου με τον ήλιο. Γίνεται αυτή η μεγάλη σύνοδος και επειδή είναι πάρα πολύ τυχερός αυτός ο αστέρας, συμβολίζει τη θηλυκή ενέργεια, έρχεται η αρσενική και βρίσκει τη θηλυκή ενέργεια και γίνεται η μεγάλη δημιουργία. Αυτό είναι σήμερα. Αυτό γιορτάζουμε σήμερα, με αυτό θα συνδεθούμε σήμερα για να μπορέσουμε να φέρουμε στην πραγματικότητά μας αυτά που θέλουμε. Ανεβάστε τη δόνησή σας για να μπορέσετε, σ' αγαπώ Σάρα, ανεβάστε τη δόνησή σας για να μπορέσετε να κάνετε το μεγάλο shift της διαίσθησης. Δηλαδή, σήμερα μαζί με την αυθονία, μαζί με τις μεγάλες ψυχικές, τα μεγάλα ψυχικά downloads που θα κάνουμε, θα συνδεθούμε και με τη διαίσθησή μας. Γενικώς αυτές οι μέρες και οι ποιότητες του Λέοντα έχουν να κάνουν πολύ με την καρδιά, γιατί είναι αστερισμός της καρδιάς ο Λέοντας. Και επειδή λοιπόν η διαίσθησή μας προέρχεται μέσα από τη δόνηση της αγάπης της καρδιάς, σήμερα λοιπόν θα μπορέσουμε να ανεβάσουμε ψηλά τη δόνησή μας. Αυτό θα κάνουμε σήμερα. Θα σας πω 2 πραγματάκια για τα 13 φεγγάρια και θα πάμε να κάνουμε τη μεγάλη ενεργοποίηση. Τα 13 φεγγάρια, γιατί έχω πάρει άπειρα μηνύματα, έχετε τεινάξει την μπάγκα στον αέρα με αυτό το μάθημα πραγματικά και σας ευχαριστώ για την πύλη του Λέοντα και είναι άφθονα όλα αυτά που θέλετε και αυτή η αυθονία έρχεται σε όλους μας. Έχετε τεινάξει λοιπόν την μπάγκα στον αέρα με τα 13 φεγγάρια. Είναι ένα μάθημα 13 ημερών. Είναι ένα μάθημα που ξεκινάει σήμερα, γιατί σήμερα θα κάνουμε τη μεγάλη σύνδεση με την θηλυκή και αρσενική αρχή. Ξεκινάει λοιπόν σήμερα
και θα κορυφωθεί στις 22, να δω και το ημερολόγιο μου, γιατί έκανα και λάθη, παιδιά, άνθρωπος είμαι, έχω κάνει και λάθη με τις ημερομηνίες. Στις 22 του μηνός, στις 7, έχω βάλει 11 γιατί είναι πρωί για μένα, στις 7 το βράδυ θα κάνουμε το τελευταίο live. Κάθε μέρα από αύριο θα ξεκινήσω και θα σας στέλνω από ένα μάθημα, όσες το έχετε αγοράσει ή όσες θέλετε να το αγοράσετε μέχρι και απόψε τα ξημερώματα. Θα σας δώσω και κωδικό για να πάρετε έκπτωση, εννοείται. Κάθε μέρα λοιπόν θα παίρνετε από ένα μάθημα το οποίο είναι μαγνητοσκοπημένο και αφορά ένα ορόσημο, μία συγκεκριμένη ενότητα και ταυτόχρονα θα παίρνετε 4 εγχειρίδια θα πάρετε με τις σημειώσεις από την κάθε ενότητα. Έχουμε 4 ενότητες που θα χωριστούν σε 13 ημέρες. Θα παίρνετε λοιπόν 4 σημειώσεις, η πρώτη θα σας σταλεί αύριο. Κορινάκι μου, σε αγαπώ πολύ. Και εμένα μου λείψες, σαμάνα μου μεγάλη. Θα σας σταλεί λοιπόν αύριο το πρώτο βίντεο, το μαγνητοσκοπημένο, μαζί με τις σημειώσεις της ενότητας και μία ενεργοποίηση. Κάθε μέρα λοιπόν θα παίρνετε από ένα βίντεο μαγνητοσκοπημένο μία ενεργοποίηση παύλα διαλογισμό και θα έχετε και τις σημειώσεις σας. Ενδιάμεσα θα σας πω το πρόγραμμα, θα σας στείλω μάλλον το πρόγραμμα όποια το αγοράσει. Ενδιάμεσα θα κάνουμε άλλα 3 live. Θα κάνουμε άλλα 3 live για να μπορέσουμε να βγάλουμε πεποιθήσεις, να συνδεθούμε με τα ζώα δύναμής μας. Έχουμε πολύ ωραία πράγματα να κάνουμε. Και στο τέλος θα κάνουμε ένα μεγάλο live που θα διαρκέσει περίπου 3 ωρίτσες, ίσως και λίγο λιγότερο, για να πάρετε, κλείστε μικρόφωνα, κορίτσια μου, κλείστε μικρόφωνα, για να πάρετε τη μίση από Μιρέλα, συγγνώμη, Κατερίνα είμαι, γιατί εμένα τουλάχιστον μου δημιουργεί εκνευρισμό. Είναι κάποιες κυρίες που τις βλέπω και έχω γράψει και στο chat να κλείσουν τα μικρόφωνα. Τι δεν καταλαβαίνουν στο να κλείσουν τα μικρόφωνα? Συγγνώμη για τον τόνο, γιατί εμείς που είμαστε στη σχολή ξέρουμε ότι χρειάζεται και μια συγκέντρωση. Τη μία κυρία τη βλέπω και της έχω στείλει και direct μήνυμα. Πατήστε πάνω στο μικρόφωνο και κάντε το mute. Μπορεί να μην γνωρίζουν, Κατερίνα. Γι' αυτό είπα να πατήσουν πάνω στο μικρόφωνο και να το κάνουν mute. Το πατάνε πάνω και το απενεργοποιούν. Συγγνώμη κιόλας. Όσες μπαίνετε από λάπτοπ, κάτω αριστερά στην οθόνη σας υπάρχει ένα μικροφωνάκι. Γράφει audio. Εάν πατήσετε με τον κέρσορα επάνω, θα κλείσει το μικρόφωνο σας. Όσες είστε από κινητό, πάνω στο κινητό σας, ακριβώς δεν ξέρω που είναι, γιατί εγώ δεν μπαίνω ποτέ από κινητό, ή θα είναι πάνω ή θα είναι κάτω, κάντε ένα tap πάνω στην οθόνη και σας παρακαλώ κλείστε τα μικρόφωνά σας, για να μπορέσουμε να συνδεθούμε. Το ξέρω ότι δεν γνωρίζουν όλοι από τη τεχνολογία. Ναι, παιδιά μου, αυτό είναι. Αυτό είναι. Μην χαμηλώνουμε την τόνισή μας. Θέλω να είστε ήρεμες, αλλά να είστε συγκεντρωμένες σε αυτό που σας λέω. Σας παρακαλώ, τώρα που σας μιλάω, γιατί για κάποιο λόγο έχετε μπει όλες εδώ και με ακούτε, τσεκάρετε με τον κέρσορα τους υπολογιστές σας. Είναι ανοιχτό το μικρόφωνο σας κάτω αριστερά. Και πατήστε το να το κλείσετε. Εντάξει, αγάπες μου, γιατί μετά που θα μπούμε στον διαλογισμό, είναι κρίμα τόσα άτομα που έχουν έρθει να μην μπορούν να συνδεθούν. Και τόσα άτομα που θα το δουν μετά, γιατί έχετε κάνει 500 άτομα εγγραφή σε αυτό το μάθημα σήμερα. Και θα σταλεί σε 500 άτομα, οκ? Λοιπόν, συνεχίζω. Για να τελειώσω με το μάθημα. Θα πάρετε έναν κωδικό. Τα κορίτσια που είναι στη σχολή έχουν πάρει 45% έκπτωση, κάλια μου. Όταν θέλεις θα σου δώσω τον κωδικό να το πάρεις από εκεί. Οι υπόλοιπες, σας γράφω τώρα τον κωδικό, αλλά ο κωδικός αυτός δεν θα ισχύει για πάντα. Αυτός ο κωδικός θα κλείσει απόψε το βράδυ. Συγγνώμη, να το στείλω. Ένα λεπτάκι στο chat. Λοιπόν, μπαίνετε μέσα στο site. Αξίζει αυτό το μάθημα να το πάρετε, γιατί αυτό το μάθημα σας συνδέει με τη θηλυκή και την αρσενική σας αρχή. Θα υλοποιήσετε τον πιο συμβατό σύντροφο για εσάς. Θα καταλάβετε τι σημαίνει να θεραπεύσετε τη σχέση με τη μάνα σας και τον πατέρα σας. Θα καταλάβετε τι σημαίνει η αυθονία. Θα καταλάβετε ποιο είναι το κάλεσμά σας. Πότε αρνείστε το κάλεσμα, πότε δεν βλέπετε το κάλεσμα. Έχω 13 βίντεο καινούργια, ολοκένουργια, που τα έχω κάνει με πολύ αγάπη. Και όποιος ενδιαφέρεται, ας το πάρει. Μπαίνετε λοιπόν μέσα στο site και αγοράζετε... Δηλαδή... Αγοράζετε λοιπόν, πάτε να αγοράσετε το μάθημα και πατάτε κωδικό κουπόνι LION40 και θα πάρετε 40% έκπτωση. Όχι τα κορίτσια της σχολής, εσείς δεν ακούτε.
εσείς έχετε ήδη πάρει το μάθημα. Τα κορίτσια που είναι εδώ σήμερα, μόνο για σήμερα το βράδυ, μέχρι τα ξημερώματα να περάσει η μέρα, έχετε 40% έκπτωση για το μάθημα. Θα μπείτε μετά στο site μου και θα πατήσετε τον κωδικό του κουπονιού Line40 και θα το πάρετε. Τελεία. Οκ. Λοιπόν, συνεχίζω. Θα πάμε λοιπόν να κάνουμε την εισαγωγή μας στο διαλογισμό. Σε ευχαριστώ πολύ, Αναστασία μου. Θα πάμε να κάνουμε την εισαγωγή μας στο διαλογισμό. Θα κάνουμε μια όμορφη ενεργοποίηση. Θα συνδεθούμε σήμερα με την αυθονία. Θέλω πριν ξεκινήσουμε να ελέγξετε όλες ότι έχετε τα μικρόφωνά σας κλειστά. Για άλλη μια φορά. Ναι, Κάλια μου, θα σου στείλω. Και εγώ πάω να βρω τα κομμάτια που βάζω πάντα. Δώστε μου ένα δευτερόλεπτο. Όταν με ρωτάς πρέπει να γίνεται συγκεκριμένη ώρα, τι ακριβώς εννοείς, Ράνια μου, μπορείς να μου γράψεις στο chat ή να ανοίξεις το μικρόφωνο σου να μιλήσεις μέχρι εγώ να βρω τα κομμάτια. Ανδρέα, φέρε μου την πέτρα μου. Εννοείται ότι θα σας βάλω σαμανικά τύμπανα, Φέρε και όπως τις βάζω πέτρες. πάντα. Τα μαθήματα. Πολύ ωραία, Αναστασία μου, σε ευχαριστώ. Το κινητό στο μικρόφωνο για να το κλείσετε είναι κάτω-κάτω αριστερά. Εντάξει, όπως είναι και στον υπολογιστή. Έχουν μείνει 2 μικρόφωνα ανοιχτά, μπορείτε σας παρακαλώ να τσεκάρετε ποιος έχει το μικρόφωνο του ανοιχτό. Και σας τσεκάρω κι εγώ για να τα κλείσω. Καταλαβαίνω ότι δεν είστε όλες εξοικειωμένες με το Zoom και σας καταλαβαίνω σε αυτό, αλλά παρακαλώ θέλω να δώσετε προσοχή σε αυτά που σας λέω. Οκ. Έλα. Έλα. Η Βάια με ακούει. Οκ, της έκλεισα το μικρόφωνο. Σε παρακαλώ, Βάια, θέλω να έχεις το νου στο μικρόφωνο σου ανοίγει συνέχεια. Λοιπόν, ακούτε τη μουσική. Θέλω να μου πείτε αν ακούτε τη μουσική. Άννα Μαρία μου, αγάπη μου, μαγικέ μου καλλιτέχνη. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Αν την ακούτε αμυδρά, μπορείτε να ανοίξετε λίγο τον ήχο και θα σας ανοίξω κι εγώ λίγο τον ήχο. Πώς ακούγεται τώρα ο ήχος, παιδιά μου? Πάρα πολύ ωραία. Χαίρομαι γι' αυτό, Έφη, σε ευχαριστώ. Εσένα είδα πρώτη. Πολύ ωραία, υπέροχα. Λοιπόν, ακούστε πώς θα γίνει ο διαλογισμός. Θα κλείσετε όλοι τις κάμερες και τα μικρόφωνα. Θα κλείσετε όλοι τις κάμερες και τα μικρόφωνα. Και θα κλείσω και εγώ τη δική μου κάμερα. Πάμε λοιπόν να συνδεθούμε. Βγείτε από το chat και συνδεθείτε με την καρδιά σας. Αφήστε τα μικρόφωνα. Τώρα μην ασχολείστε με τα μικρόφωνα. Ό,τι χρειαστεί. Έχω το Μάκη και θα με βοηθήσει την ώρα του διαλογισμού. Και ό,τι χρειαστεί θα το κάνω κι εγώ. Πάμε να χαλαρώσουμε. Να καθίσετε σε μία άνετη θέση και θέλω η πλάτη σας να είναι ευθυτενής. Πολύ ωραία. Να κάνουμε μερικές εισπνοές από τη μύτη και εκπνοές από το στόμα. Εισπνοή από τη μύτη και εκπνοή από το στόμα.
Να αφήσεις κάθε ένταση να φύγει από το σώμα σου. Θέλω να νιώσεις ότι χαλαρώνει όλο σου το σώμα. Χαλαρώνουν οι ώμοι σου, τα χέρια σου. Χαλαρώνει η πλάτη σου, αλλά ταυτόχρονα ευθυγραμμίζεσαι. Η λεκάνη σου. Οι πόδια σου, οι γάμπες σου, οι πατούσες σου. Εισπνοή βαθιά να φουσκώνει η κοιλιά και εκπνοή ζεστή, ισχυρή εκπνοή. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε να κάνουμε συνοχή καρδιάς. Πάμε να κάνουμε την καρδιά μας να γεμίσει με αγάπη. Πάμε να συνδέσουμε την καρδιά μας με το νου. Θέλω να ξεκινήσεις βάζοντας τα χέρια σου απαλά πάνω στην καρδιά σου. Και νιώσε τη ζεστασιά των χεριών σου. Και άσε αυτή τη ζεστασιά να περάσει μέσα στην καρδιά σου. Εκπνοή από τη μύτη και εκπνοή από το στόμα. Και καθώς εισπνέεις βαθιά και συνειδητά, κατανοείς ότι η εισπνοή και η εκπνοή γίνεται μέσα από την καρδιά σου. Εισπνοή από την καρδιά και εκπνοή από την καρδιά, και όσο πιο πολύ εισπνέεις και εκπνέεις, τόσο μεγαλύτερη είναι η ζεστασιά που νιώθεις και τόσο πιο πολύ επεκτείνεται αυτή η ενέργεια μπροστά στο θώρακά σου. Να επιτρέψεις τον εαυτό σου με κάθε εισπνοή από την καρδιά να μπαίνει σε μία κατάσταση ηρεμίας. Και θέλω να εστιάσεις την προσοχή σου στον καρδιακό σου παλμό. Κάθε εισπνοή γίνεται όλο και πιο αργός, όλο και πιο συνειδητός. Και εκπέμπει κύματα αγάπης, συμπόνιας και συνοχής σε όλο σου το σώμα. Ή από την καρδιά, εκπνοή από την καρδιά. Εκπνοή από την καρδιά, εκπνοή από την καρδιά. Και καθώς συνεχίζεις να εισπνέεις και να εκπνέεις βαθιά, θέλω να οραματιστείς ένα χρυσό φως που λάμπει στο κέντρο της καρδιάς σου. Αυτό το φως γίνεται όλο και πιο λαμπερό με κάθε εισπνοή. Αυτό το φως γεμίζει όλο το στήθος σου με μια ζεστή, στοργική ενέργεια. Και όσο βάζεις την επίγνωσή σου σε αυτό το χρυσό φως,
τόσο πιο πολύ το μυαλό σου ηρεμεί και η καρδιά σου επικεντρώνεται στην αγάπη. Και φέρε στο μυαλό σου ένα πολύ δυνατό συναίσθημα για εσένα. Το πιο όμορφο συναίσθημα. Ή μπορείς να φέρεις στο μυαλό σου κάποιον που αγαπάς πολύ. Και τοποθέτησέ τον μέσα στην καρδιά σου, μέσα σε αυτό το χρυσό φως. Είσαι σε τέλεια συνοχή καρδιάς. Και όπως είναι η καρδιά σου ανοιχτή, πάμε να ανέβουμε ψηλά. Και βγες από το σώμα σου με αυτή τη χρυσή ενέργεια και πήγαινε ψηλά, έξω από την κορυφή του κεφαλιού σου. Πιο ψηλά από το σπίτι σου. Πιο ψηλά από την πόλη που κατοικείς. Πιο ψηλά και από τη γη. Το σύμπαν. Με τα αστέρια, με τους πλανήτες. Και συνέχισε να ανεβαίνεις πιο ψηλά και καθώς ανεβαίνεις πιο ψηλά βλέπεις ένα φως. Πήγαινε κοντά στο φως και καθώς πλησιάζεις βλέπεις ότι το φως είναι μία πύλη. Άνοιξε την πύλη και μπες μέσα. Καλώς ήρθες στην πύλη του Λέοντα. Καλώς ήρθες στην πύλη της αυθονίας. Καλώς ήρθες στην πύλη της δημιουργίας. Θέλω να φανταστείς τον εαυτό σου να στέκεται μέσα σε αυτή την πύλη κάτω από ένα τεράστιο πεδίο από έναν έναστρο ουρανό, έναν καινούριο ουρανό. Το αεράκι είναι δροσερό. Και βρίσκεσαι σε ένα σημείο που υπάρχει ένα όμορφο τοπίο και πατάς στη γη με σταθερότητα, αλλά είναι μια καινούρια γη, μια γη που δεν έχεις ξαναπατήσει ποτέ. Και νιώσε το έδαφος κάτω από τα πόδια σου να αισθάνονται τη γείωση. Νιώσε τα πόδια σου να γιώνονται, να αισθάνονται το βρεγμένο χώμα, το νοπό χώμα. Μια καινούργια γη, είσαι σε μια καινούργια διάσταση. Και κοίτα ψηλά στον ουρανό, σε αυτόν τον καινούριο ουρανό. Και δες τα αστέρια να αστράφτουν από πάνω σου. Και παρατήρησε τα δύο πιο φωτεινά αστέρια. Τον ήλιο και το Σύριο. Και παρατήρησε αυτά τα δύο αστέρια να ενώνονται και να ευθυγραμμίζονται.
Και καθώς ενώνονται και ευθυγραμμίζονται, νιώθεις μία μαγνητική έλξη να σε τραβάει προς τα επάνω. Και σήκω απαλά από τη γη και πήγαινε όλο και πιο ψηλά κοντά στα αστέρια. Και ταξίδεψε προς το Σύριο και τον ήλιο. Και όσο πλησιάζει στα αστέρια, τόσο αυτά παίρνουν μορφή. Ο ήλιος είναι η αρσενική ενέργεια και ο Σύριος η θηλυκή. Και βλέπεις τον ήλιο να μεταμορφώνεται σε αρσενική ενέργεια, να αντιπροσωπεύει τη δημιουργία, τη δύναμη, τη δύναμη της ζωής. Τη σταθερότητα, την αρενοπότητα. Και παρακολούθησε και το Σύριο που μεταμορφώνεται σε μια θηλυκή ύπαρξη, σε ένα θηλυκό αρχέτυπο, γεμάτο διαίσθηση, εσωτερική σοφία, αποδοχή, λήψη. Και νιώσε και τις δύο ενέργειες να ρέουν μέσα σου, μέσα στην καρδιά σου. Και νιώσε τη διαίσθησή σου να εκτοξεύεται, τη δημιουργικότητά σου να ανεβάζει τη δόνησή της. Νιώσε ότι συνδέεσαι με αυτά τα δύο αρχέτυπα. Και καθώς συνδέεσαι, αυτές οι ενέργειες συγχωνεύονται και οι δύο μέσα σου, δημιουργώντας μία σπήρα μέσα στο σώμα σου, μπαίνοντας μέσα η μία στην άλλη. Νιώσε την ένωση των αντιθέτων να γίνεται μέσα σου. Νιώσε αυτή τη θεϊκή δημιουργία στη πιο ισχυρή της μορφή. Νιώσε την ένωση να ενεργοποιεί όλη την ύπαρξή σου. Και καθώς έχεις όλη αυτή την ενέργεια μέσα σου, βάλε την επίγνωσή σου ξανά στο κέντρο της καρδιάς σου. Και δες ξανά την ενέργεια από τα αστέρια να κατεβαίνει μέσα από την κορώνα του κεφαλιού σου και να καταλήγει στην καρδιά σου. Και νιώσε την ενέργεια της αυθονίας, της ευημερίας. Και νιώσε αυτή την ενέργεια ως ένα χρυσό ποτάμι φωτός που ρέει και αυτό μέσα στο σώμα σου. Και σκέψου τι θέλεις στην πραγματικότητα να υλοποιήσεις. Οραματίσου τις βαθύτερες επιθυμίες σου, τις προθέσεις σου για υλοποίηση. Δες τις προθέσεις σου σαν σπόρους να φυτεύονται στο κέντρο της καρδιάς σου. Και καθώς εισπνέεις και εκπνέεις, βλέπεις αυτούς τους σπόρους να αναπτύσσονται
μέσα από όλη αυτή την ενέργεια που ρέει μέσα σου. Τώρα με όλο σου το είναι, με όλη σου την καρδιά, μίλα σιωπηλά στον εαυτό σου. Τι θέλεις να υλοποιήσεις. Γιατί ξέρεις ότι όλα αυτά βρίσκονται ήδη στη διαδικασία να πραγματοποιηθούν. Και μη φοβάσαι να ονειρευτείς, μη φοβάσαι να ζητήσεις, ζήτα ό,τι επιθυμεί η καρδιά σου. Και δες αυτές τις προθέσεις σου να βγαίνουν έξω από την καρδιά και να εξαπλώνονται σε όλο αυτό το σύμπαν που βρίσκεσαι. Και νιώσε εμπιστοσύνη ότι το σύμπαν λειτουργεί σε απόλυτη ευθυγράμμιση με τις επιθυμίες σου. Και νιώσε πως τα έχεις ήδη κατακτήσει. Και νιώσε ευγνωμοσύνη που τα έχεις ήδη κατακτήσει. Πάρε όλες αυτές τις ενέργειες και από τα δύο αρχέτυπα, και από τον ήλιο και από το Σύριο, και ξεκίνα να περπατάς πάνω στο υγρό χώμα και βγες από την πύλη. Και μείνε ξανά στο σύμπαν. Και τώρα με αυτές τις ενέργειες στην καρδιά σου ξεκίνα να κατεβαίνεις σιγά σιγά. Παίρνα τα αστέρια, παίρνα τους πλανήτες. Ξεκίνα να βλέπεις την πόλη σου από ψηλά, το σπίτι σου. Είσαι μια τεράστια ενέργεια χρυσού φωτός. Παίρνα μέσα από την κορυφή του κεφαλιού σου και μπες μες στο φυσικό σου σώμα. Και ενημέρωσε κάθε κύτταρό σου με τη νέα πληροφορία, όλα τα επίπεδα των πεποιθήσεών σου, όλα τα ενεργειακά σου κέντρα. Ενημέρωσε το σώμα σου σε υποατομικό επίπεδο με τη νέα αυτή πληροφορία, με τη νέα αυτήν ενέργεια. Και σπρώξε αυτή την ενέργεια να φύγει δια μήκος της σπονδυλικής σου στήλης, μέσα από τις πατούσες σου, σπρώξτε να πάει βαθιά στη γη. Και δες τη βαθιά στη γη να βγάζει ρίζες. Και ξαναρούφηξέ τη μαγνητικά από το κέντρο της γης. Φέρτη μέσα από τις πατούσες σου. Μήκος της σπονδυλικής σου στήλης και κράτησέ την στο κέντρο της καρδιάς σου. Και ξεκίνα σιγά σιγά να επανέρχεσαι στο εδώ και τώρα. Γιατί αυτό που ζήτησες έγινε. Σιγά σιγά μπορείς να αρχίσεις να αισθάνεσαι το σώμα σου, το κάθισμά σου. Ξεκίνα σιγά σιγά να επανέρχεσαι στο εδώ και τώρα και άνοιξε τα μάτια σου όταν είσαι έτοιμη.
Πάρα πολύ ωραία. Είτε μου τις εντυπώσεις σας, ήταν μια πολύ δυνατή ενεργοποίηση. Παρόλο που ήμουν μία με τα μάτια κλειστά, μία με τα μάτια ανοιχτά για τα μικρόφωνα, το αισθάνθηκα κι εγώ. Ήταν υπέροχα, λέει το κορίτσι μου εδώ. Δεν έχω λόγια, λέει το σοφάκι. Σοφάκι μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Χρυσή και ασημένια ενέργεια, ακριβώς αυτό. Μπράβο σου. Καταπληκτικό, λέει η Δέσποινα. Υπέροχο, Αναστασία μου, σε ευχαριστώ. Καλλιαπάκι μου. Πρώτη φορά, Αράνια μου, χαίρομαι πάρα πολύ που ήμουν εγώ αυτή που σε βοήθησα να μπει στο διαλογισμό για πρώτη φορά. Χρυσούλα, πολύ δυνατό, πάρα πολύ ωραία. Χρυσή και λευκή ενέργεια. Ό,τι πιο όμορφο έχω ζήσει. Πολλά μηνύματα, παιδιά, πολλά. Δεν μπόρεσες να συγκεντρωθείς. Ποιο κορίτσι είναι αυτό? Η Ιωάννα Σάβα. Η Ιωάννα, μου έχεις ξανακάνει διαλογισμό? Δεν μπόρεσες να συγκεντρωθείς, ίσως γιατί μπορεί να έχεις κάποια δίσταση ή κάποιο φόβο στην αυθονία. Για πες μου, φοβάσαι την αυθονία? Είσαι από οικογένεια που σου έλεγε ότι εμείς είμαστε φτωχοί και πρέπει να έχουμε το κουτελό μας καθαρό? Παίζει γι' αυτό. Λευκός κρίνος, πολύ ωραία. Χασμουριό μου σημαίνει ότι χαλάρωσες ή μπορεί να είχες και κάποια μικρή αντίσταση. Το κλάμα, μην ξεχνάτε, παιδιά, ότι είναι και ένας τρόπος απελευθέρωσης. Okay? Είναι ένας τρόπος απελευθέρωσης. Έχετε ήδη μπει, γιατί μου έχουν έρθει ειδοποιήσεις στο κινητό, έχετε ήδη μπει και έχετε αγοράσει τα 13 φεγγάρια και χαίρομαι πάρα πολύ και σας ευχαριστώ. Θα σας αρέσει πάρα πολύ. Άννα Μαρία μου, υπέροχα. Λίγο χασμουριτό, λέει στην αρχή, αλλά μετά όλα οκ. Ευτυχώς δεν είχαμε πολλά μικρόφωνα ανοιχτά. Πολύ ωραία. Κοιτάξτε, όλοι οι διαλογισμοί που σας κάνω είναι διαλογισμοί που μου έρχονται εκείνη τη στιγμή. Κάποιες φορές έχω κάποιες σημειώσεις, έτσι, για να μην ξεχάσω πολύ σημαντικά πράγματα, αλλά συνήθως είναι ότι μου κατεβαίνει σαν πληροφορία εκείνη τη στιγμή. Σήμερα αυτός ο διαλογισμός με σύνδεσε και εμένα πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ, πολύ δυνατός και θέλω... Θα σας δώσω, παιδιά, χρόνο μετά τη λήξη του live. Αυτό θα λήξει για εσάς την επόμενη μέρα. Δηλαδή, για την Παρασκευή. Πέμπτη ήταν σήμερα. Θα λήξει την Παρασκευή, αλλά νωρίς. Γι' αυτό, αν μπορείτε, πάρτε το άμεσα, γιατί θα φύγει από το site. Δεν είναι ότι το κάνω εγώ. Θα σβηστεί από το site σαν... Αν δεν έχει σβηστεί, ελπίζω να μην έχει σβηστεί. Θα σβηστεί από το site σαν event. Με καταλαβαίνετε? Λοιπόν, ποιες είναι τώρα οι οδηγίες για από εδώ και στο εξής? Όσοι, Μάκη μου, σε ευχαριστώ για όλα και για τη βοήθειά σου. Όσες έχετε αγοράσει το μάθημα, θα τα πούμε και στα επόμενα live. Όσες δεν έχετε αγοράσει ή δεν έχετε αγοράσει το μάθημα, θα απαντήσω τώρα όλα σε αυτό που λες, που ρωτάς. Μπορείτε να ξανακάνετε αυτό το διαλογισμό. Αναστασία μου έχεις λείψει πάρα πολύ. Τώρα είδα τη μουρίτσα σου. Είδα τη μουρίτσα σου, έχω καιρό να σε δω. Αναστασία Σερεμίδη, ναι, κατάλαβα, σε σένα μιλάω. Όσες λοιπόν δεν έχετε αγοράσει το μάθημα, μπορείτε να ξανακάνετε αυτό το διαλογισμό μέχρι και τις 12 του μήνα που αρχίζει και κλείνει η πύλη. Μπορείτε να το κάνετε όσες φορές θέλετε, να συνδεθείτε όσες φορές θέλετε, γιατί όσο πιο πολύ μπαίνετε σε αυτή τη δόνηση της αυθονίας και της αγάπης, Κυριακή μου είσαι μια κούκλα, θεότητα, όπως πάντα, Δήμετρη, όσο πιο συχνά μπαίνετε στη δόνηση αυτή, όλες αυτές τις μέρες, τόσο πιο πολύ θα κάνετε συνοχή στην καρδιά. Γιατί, παιδιά, έχουμε πει, η συνοχή καρδιάς είναι ένα από τα πιο σημαντικά εργαλεία που μπορείτε να κάνετε για να μπορείτε να κάνετε στη ζωή σας ό,τι θέλετε. Γιατί, τι σημαίνει συνοχή καρδιάς? Σημαίνει ότι συνδέω το νου μου που είναι ο κακός, ο χαζός, αυτός που θέλει να μου φέρει την αντίσταση, αλλά συνδέω τη σκέψη μου αυτή με την απόλυτη αγάπη της καρδιάς. Και εγώ σας αγαπώ, Κυριακή μου. Όλες σας αγαπώ. Μου έχετε λείψει πάρα πολύ. Να αρχίσει σχολή, παιδιά, να σας ξαναδώ πάλι. Θα αργήσει λίγο, σας το λέω. Με μαλώνετε. Έχω πολλά πράγματα να κάνω. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω και πριν κλείσω το live θα σας είπα ότι το δώρο, θα σας έχω ένα δώρο και μία ανακοίνωση. Το δώρο είναι ότι σας δίνω 40% έκπτωση. Σχεδόν όσο παίρνουν και τα κορίτσια μου στη σχολή πήρατε, σχεδόν την ίδια έκπτωση.
Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή. Λοιπόν, αυτό είναι το δώρο μου και η ανακοίνωση που έχω να σας κάνω είναι μια ανακοίνωση που είναι ο σκοπός της ζωής μου. Ο κωδικός είναι Lion, το γράφω ξανά με κεφαλαία Lion 40. Lion 40, θα μπείτε μέσα και θα το γράψετε το κωδικό. Μπράβο, Lion 40. Και θέλω λοιπόν να σας ανακοινώσω κάτι που ήρθε έτσι πολύ όμορφα στην πραγματικότητά μου. Είχα πει δεν θα το κάνω, μετά είπα θα το κάνω, μετά έλεγα δεν είμαι έτοιμη. Μετά έλεγα όχι, είσαι έτοιμη. Και μετά μίλησα και με κάποια κορίτσια στη σχολή που με ενθάρρυναν πάρα πολύ. Γελάνε τώρα που με κοιτάνε. Ναι, Αθηνά, είσαι και εσύ μία από αυτές. Και αποφάσισα να σας διδάξω σαμάνικη εκπαίδευση το Νοέμβριο. Το Νοέμβριο λοιπόν ξεκινάω κάτι πάρα πολύ συγκινητικό, γιατί και εγώ τώρα παίρνω τις μοίησεις και εκπαιδεύομαι. Ούψ, άνοιξε ένα μικρόφωνο. Τώρα δεν μας νοιάζει και τόσο, γιατί δεν θα μπούμε σε διαλογισμό, το έκλεισα. Το Νοέμβριο λοιπόν ξεκινάει η πρώτη κατεύθυνση. Η Κορίνα έχει ρίξει το βλέμμα της, κοντεύει να μου περάσει πίσω από την καρδιά, τη βλέπω. Λοιπόν, ξεκινάει η πρώτη κατεύθυνση της σαμάνικης εκπαίδευσης που θα κάνω σε θεραπευτές, αλλά και σε ανθρώπους που θέλουν να αλλάξουν τη ζωή τους. Όπως άλλαξα εγώ τη δική μου τη ζωή και πέταξα τις πεποιθήσεις μου, το δέρμα μου, όχι το δέρμα μου, καταλαβαίνετε, συμβολικά. Όπως λοιπόν πέταξα όλα εγώ αυτά που δεν με εξυπηρετούσαν και άλλαξα την πραγματικότητά μου, έτσι θα κάνω και σε εσάς. Θα σας εκπαιδεύσω λοιπόν στη σαμάνικη θεραπεία, στη σαμάνικη ενεργειακή θεραπεία. Θα διδάξω τον σαμάνικο θεραπευτικό τροχό, 4 κατευθύνσεις, νότος, δύση, βορράς και ανατολή. Ξεκινάμε με τον νότο, θα γίνει ένα τετραήμερο. Αναστασία, κλαις. Κάτι βλέπω σαν να έχει συγκινηθεί. Θα είναι 2 Σαββατοκύριακα. Σκέφτηκα να σας το κάνω μονοκόμματο, αλλά σκέφτηκα ότι μπορεί να δουλεύετε και να μην σας είναι εύκολο. Το ξέρω ότι θα είστε εκεί και σας αγαπώ. Και μετά, Σάρα μου, χτυπάει η καρδιά σου γρήγορα, είναι γιατί πρέπει να μπει στο μάθημα. Σκέφτηκα ότι είναι καλύτερα να σας τα κάνω 2 Σαββατοκύριακα. Σάββατο Κυριακή τη μία εβδομάδα, Σάββατο Κυριακή την άλλη εβδομάδα, για να κάνουμε όλη την εκπαίδευση να τελειώσουμε. Αυτή είναι η πρώτη κατεύθυνση και μετά θα σας ανακοινώσω για τις υπόλοιπες κατευθύνσεις. Μπορείτε να παρακολουθήσετε όσες κατευθύνσεις θέλετε με τη σειρά, γιατί μία είναι συνέχεια της άλλης, αλλά για να πάρετε το πιστοποιητικό του θεραπευτή, ότι έχετε παρακολουθήσει όλο το πρόγραμμα, θα πρέπει να τελειώσετε και τις 4 ενότητες. Αυτό αφορά κορίτσια που ασχολούνται με άσχετα επαγγέλματα για τη δική τους αυτοβελτίωση. Αφορά θεραπευτές ρέικι, αφορά θεραπευτές ενεργειακούς, έτσι ώστε αν θέλετε να εμπλουτίσετε τα εργαλεία σας με τα απίστευτα σαμάνικα εργαλεία που εγώ πεθαίνω και αυτά και το ξέρετε. Αφορά λοιπόν όλο τον κόσμο. Εάν σας ενδιαφέρει να γίνετε σαμάνες, όπως έγινα και εγώ, θα μπείτε στο site μου και θα δείτε όλες τις πληροφορίες και ό,τι θέλετε μιλάμε, γιατί εγώ ξέρετε μιλάω πάντα με τον κόσμο μου, όπου σας βολεύει, στο Instagram κτλ. Το ξέρω, Ελενάκη μου, ότι θα είσαι κι εσύ. Όλα τα κορίτσια μου έχετε στείλει περίπου 25 άτομα ότι θα λάβετε μέρος. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Λοιπόν, είναι υπέροχο, ναι, αλλά θέλω να σας κάνω μια μικρή υποσημείωση. Θα είναι μια